Ημερολόγιο. Χαιρετισμός. Η ομάδα συστήνεται. Άγγελος και στήξεις. Ελί. Χρήστο τον Άγγελο. Και Σάκη Μαρία. Γεωργία Κεβέζου. Είχε Χαντή Μανουή. Είμαι ο Άγγελος. Είμαι ο Άγγελος Τρεζίου. Ελεονόρα Πρεφαδόρα. Η ομάδα στην πρώτη συνάντηση που είχαμε με την ομάδα, ο Ευάγγελος έφερε και διάβασε ένα απόσπασμα από το βιβλίο που διάβαζε εκείνο τον καιρό, που λεγόταν Έραγκον. Έραγκον. Το έχεις φέρει μαζί σου? Λάκους και μάγους. Το έχεις φέρει μαζί σου? Όχι. Πώς θα μας το πεις? Από εκεί. Το έχω εδώ μέσα. Το έχω πει τόσες φορές που το έχω μάθει απ' έξω. Θες να το πεις, να το ακούσουμε? Ναι. Άλλη μια φορά, ναι. Σε κάποιους ανθρώπους τους εμφανίζει κάποιοι διαλέγουν κάποιους ανθρώπους για να γεννηθούν. Στην παλάμη τους αποκτούν μαγικό. Τα τατουάζ, η μαγεία τους είναι από τους δράκους και λέγονται δράκο-καβαλάριδες. Τότε, ο Άκης μας παρουσίασε ένα δράκο. Ένα δράκο, Εμείς τότε ρωτήσαμε την ομάδα. Πρώτα τον Ευάγγελο. Και επίσης μπορώ να πω κατευθείαν για αυτό το θέμα, επειδή μου έχω διαφύγει. Οι δράκοι και οι δράκο-καβαλάριδες μιλάνε μέσα από τη σκέψη τους. Ευάγγελε, αν είχες μαγικές δυνάμεις, αν ήσουν μάγος, όπως στο βιβλίο, Ναι. τι θα έκανες? Εξαρτάται, γιατί όπως ξέρεις, εγώ θα προτιμήσω να μιλάω στην αρχαία γλώσσα. Εκτός από αυτό. Στο βιβλίο. Αλλά για να πω στα ελληνικά, γιατί όπως ξέρεις, θα έλεγα φωτιές, να πω και πολλές άλλες. Συνήθως, τι είναι αυτό που θέλεις να κάνεις? Συνήθως, σίγουρα είναι οι φωτιές. Και τι θα εξαφάνιζες? Θα εξαφάνιζα το θάνατο και τα γελαματά. Πολύ ωραία. Γεωργία, αν είχες μαγικές δυνάμεις, τι θα έκανες? Θα έκανα τα πάντα
10 και 44, πάντα τα πάντα. Ούλα και τσίρου. Χρύσα, αν ήσουν αμάγος, τι θα έκανες? Πέτασα αεροπλάνο. Θες να μας δείξεις? Κάντο. Παρίσι. Παρίσι. Quiero política de control del cofán, y como esto se encargue. Χρύσα, αν ήσουν μάγισσα, τι θα έκανες? Τι θα έκανες? Άντα. Έτσι. Σε βοηθήσω. Ωχ, την κάτω θα κάνει τώρα. Κάντε μιαου μιαου τώρα. Μιαου μιαου. Έλα. Δεν θα κάνουμε μια Τι έκανε τη γάτα Πώς μιλάει η γάτα? και πώς κουνάει την ώρα της. Και για να πάει η γατούλα να ξαπλώσει εκεί. Πού θα πλώσω, Εκεί που θέλει. Δίπλα στο δράκο. Σάντι, αν είχες μαγικές δυνάμεις, τι θα έκανες? Έργαζα αγόρια, κορίτσια, γυναίκες, έργαζα αστέρια, φεγγάρια, πολύχρωμα φώτα, με ένα καπέλο πολύ μεγάλο, μαύρο, πελώρινο, με φτερό και πάνω το φτερό θα έχει ένα μπέλος. Ελίνα, αν ήσουν μάγισσα, αν είχες μαγικές δυνάμεις, τι θα ήθελες να κάνεις? Ή τι θα ήθελες να είσαι? Θέλω να γίνω ασπρόπελης της Έλλη. Χα, μας πρόλαβες. Για πες, Άγγελε, εσύ και θα πει μετά η Ελίνα. Πώς μιλάει το Περιστέρι? Καθόλου. Είναι βουβό? Λίγο Πώς? το και μικρό. Έχει μικρή μύτη. Ναι, ναι. Αλλά τι ήχο βγάζει συνήθως? Καθόλου. Καθόλου. Είναι βουβό. Ωραία. Είμαι γκλάνος. Άλλαξες. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Ελίνα, που σου πήραμε τη θέση. Αν ήσουν μάγισσα, τι θα έκανες? Τι θα θέλεις να είσαι, βασικά? Αν ήμουν μάγο, θα ήμουν δεν με καταλάβουν οι ανθρώποι. Θα φορούσες Ένα άσπρο φόρεμα. ένα λευκό φόρεμα. Πολύ ωραία. Μαράκι, αν είχες μαγικές δυνάμεις, τι θα έκανες? Εγώ χορεύω. Θέλεις να μας δείξεις? Μουσική, Γεωργιά. Ναι.
Υπέροχα. Και τέλος, ρωτήσαμε τον Άκη, Άκη, αν ήσουν μάγος... Ένα μάγο, Ναι, ένα κουτί, ναι, έχει μέσα ένα κοπέλα, ναι. για να βγει ένα μάγο. Θες να το κάνουμε μαζί τώρα? Παίρνω. Θα φορέσεις αυτό. Έλα, Χρύση. Κάθισε. Έλα, Μάγια. Συγγνώμη. Κοπέλα. Γεια σας. Πώς σε λένε? Χάρηκα. Πώς σε λένε? Χάρηκα. Σε λένε? Χάρηκα. Πώς σε λένε? Νόπι. Χάρηκα. Πώς σε λένε? Χάρηκα. Πώς σε λένε? Χάρηκα. Χάρηκα. Πώς σε λένε? Χάρηκα. Εσύ το έχεις και εγώ το ψάχνω. Βασίλη, πώς σε λένε? Βασίλη. Πώς σε λένε? Υπέροχα. Μπράβο, κοπέλα. Πάτησες. Λάθος, συγγνώμη. Δεν πειράζει η λογία μου. Σε μια επόμενη συνάντησή μας με την ομάδα, χωριστήκαμε σε ζευγάρια και κάναμε ερωτήσεις ο ένας τον άλλον. Πώς σε λένε? Εύαν. Πίνεις αρμακά. Και εγώ. Πόσο χρόνο είσαι? 28. Πας κάπου. Στο πάρκο καμιά φορά. Πώς σε λένε η γυναίκα σου? Ευελίνα. Τι καφέ πίνεις? Τι πίνεις? Καφέ. Τι θα ήθελες να μάθεις? Τι θα ήθελες να κάνεις? Να μάθω γερμανικά. Τι φοβάσαι? Τι φοβάσαι? Το σκοτάδι. Ποιον αγαπάς? Τη γυναίκα μου. Χορεύεις? Καμιά φορά. Έχεις αδερφό, αδερφή, έχεις? Και αδερφό και αδερφή. Τι ακούς? Μουσική. Ποιον αγαπημένο σου? Η ροκ. Μπράβο. Πολύ ωραία. Διάλεξε. Χρύσα, διάλεξε όποιον θέλεις. Όποιον θέλεις να τον ρωτήσεις. Πόσο χρόνο είσαι? 50. Έχει αδέρφια? Δεν έχω. Πού πας βόλτα? Στη θάλασσα. Τι καφέ πίνει? Κρύο. Πάντα. Τι θέλει να μάθει? Πολλά. Θέλω να μάθω. Τι φοβάσαι? Τίποτα. Παίρνει φάρμακα? Πολύ σπάνια. Έχει γυναίκα? Έχω. Ποιο αγαπάς? Τη γυναίκα μου και το γιο μου. Χορεύει? Συχνά. Θέλει να χορέψουμε?
Εσύ θέλεις? Ναι. Στεναχωρέζει τώρα. Και τότε ρωτήσαμε την ομάδα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Βάλτε από πίσω. Άγγελε, σε ποιο σημείο του σώματος νιώθεις την αγάπη? Ξέρω. Η αγάπη, Ναι. Είναι η κυλίτσα μου. Τι. Στην κυλίτσα σου? Ναι. Είναι το αγάπη, Ναι. είναι το κυλίτσα μου, το μυαλό μου, Ναι. μιλάει όχι. Δεν μιλάει το μυαλό μου. Αυτό μου. Και εσύ, Σάντι, για πες μας για την αγάπη. Παρακαλώ. Για την αγάπη, για πες μας. Πού είναι? Στην καρδιά και σε όλο το σώμα. Δηλαδή από τα χείλη κρέμεται Ναι. και στην καρδιά ριζώνει και μια αγκαλιά θυχτή με τα χέρια ανοιχτά ολόκληρο σα παίρνει. Πάρα πολύ ωραία. Τότε ζητήσαμε τον Ευάγγελο Να κλείσει τα μάτια του. να κλείσει τα μάτια του, να του δώσουμε ένα χέρι και να μας το περιγράψει. Θεέ μου, παγωμένο είναι. Είναι μαλακό ή σκληρό? Μαλακό. Γυναικείο. Γυναικείο. Φιλικό ή εχθρικό? Φιλικό. Απαλό ή σκληρό? Απαλό. Έχει μακριά δάχτυλα ή κοντά? Πολύ κοντά. Το ξέρεις αυτό το χέρι? Ναι. Έχεις καταλάβει ποιος είναι? Μπορείς να μας πεις? Ναι. Χατουνουριό. Πάρα πολύ ωραία. Ζητήσαμε κάποια στιγμή από τη Σάντι να μας φέρει ένα δικό της προσωπικό κείμενο, γιατί γράφει υπέροχα. Ένα βιβλίο. Πέρα από το βιβλίο, ζητήσαμε να μας φέρει ένα δικό της κείμενο το οποίο γράφει. Σάντι, υπάρχει δυνατότητα να μας το διαβάσεις? Χορεύοντας με τα σύννεφα και με τον αέρα που φυσά, όλα τα δάση καίγονται με το σίδερο, με τη φωτιά και με το ατσάλι και από τις φλόγες και του σπαθιού τη τρομερή λυγίζει το σπαθί των στεριών τη τέλεια φωνή και η φωτιά μαζί με τη φωτιά, μαζί με τον αέρα και σιγά, σιγά, αργά, αργά εκεί που άνεμος φυσά τη μεγάλη δόξα ψηλά στον ουρανό χάθηκε και αυτό το καλοκαίρι. Για να μην το δει κανένας τούτη τη στιγμή που ζήσαμε παρέα σαν ένα βαθύ σκοτάδι, ένα μεγάλο όνειρο
που κράτησε και μια στιγμή μονάχα. Μέσα στο ξημέρωμα. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα. Για ένα μεγάλο λάθος. Λυγίζουν τα σύννεφα, λυγίζει το φεγγάρι, περίπατο μέσα σε αυτό το μονοπάτι μέσα σε βαθύ σκοτάδι. Τούτο το βραδάκι. Ξεκίνησα λοιπόν ένα βιβλίο, ημερολόγιο να κάνω. Ένα βιβλίο ντοκουμέντο που θα γραφτεί και θα βραβευτεί για πρώτη φορά ένα best seller από την ομάδα Ζωή σαν ανοιχτό βιβλίο. Ημερολόγιο, στέγη Ιδρύματος Ωνάση. Σε μια επόμενη συνάντησή μας με την ομάδα, ζητήσαμε από όσους θέλουν να μας φέρουν κάποιες φωτογραφίες που αγαπούν, είτε προσωπικές τους, είτε με αγαπημένα πρόσωπα. Χρήσε, για μίλησε μας για αυτή τη φωτογραφία. Ναι. Εγώ, εμενική. Τι κάνεις εδώ, Χρύσα? Ανέβησα πέτρα. Κάνεις αναρρίχηση? Ναι. Φοβήθηκες? Όχι, δεν φοβήθηκα. Πήγες ψηλά? Ναι. Εδώ πέρα το καράβι. Στο καράβι? Ναι. Έχει και θάλασσα. Ναι. Πού πηγαίνεις? Θυμάμαι Ράνια. Δεν προπόνηση. Είσαι με παρέα? Προπόνηση εδώ πέρα. Πού είσαι? Πήγες στην προπόνηση? Κάνω ποδήλατο. Φοράς? Κράνω. Πού είσαι? Στην προπόνηση. Σε ποιο μέρος? Θυμάμαι Ράνια. Και πίσω ποιος είναι? Βλέπω κι άλλον ένα. Ένα αγόρι. Ποιο αγόρι? Δεν θυμάμαι. Κάνεις αγώνες με το ποδήλατο? Ποδήλατο, ναι. Κάνεις αγώνες? Κάνω ποδήλατο. Δεν κάνεις αγώνες? Όχι. Κάνεις κάτι άλλο, κάποιο αγώνισμα? Όχι. Ποτέ? Κάνω. Ποιο? Έδειξα σε Αμερική και Παρίσι. Τέλειο, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Φουσουλιό. Να έχει καλά. Σηκώθηκα. Ας ξεκινήσουμε από αυτή. Για πες μας. Όχι. Εδώ, πού είσαι, Χρύσα? Είναι η Περσία, γονή μου. Είναι η γονή σου? Η μαμά μου Όλγα. Είναι εδώ η μαμά. Εδώ είναι. Πού είναι η μαμά? Πού είναι η μαμά? Εδώ. Και ο μπαμπά Γιώργο. Και ο μπαμπάς Γιώργος. Και ένα θείαμα που είναι θείαμα. Να σε ρωτήσω, Χρύσα, βλέπω μετάλλια. Ναι, κρεμασμένα. Τι! Έχεις κερδίσει? Βέβαια. Ποιο μετάλλιο έχεις κερδίσει? Εννοώ πρώτη θέση, δεύτερη, τι? Πρώτη που ήταν το 2011 και άλλο ένα. Πιο μετά ή πιο πριν? 15 ολοάντερες. Ωραία, εντάξει. Πάρα πολύ ωραία. Την άλλη μία. Εδώ? Όχι εδώ. Όχι εδώ. Ποιο θέλεις? Την άλλη. Θέλουμε την Αυτή? άλλη. Αυτή θέλουμε. Ωραία. Εδώ? Αυτή είναι η μαμά μου και εγώ. Πού είστε εδώ, Χρύσα μου? Πού είστε? Εδώ είναι όταν ήμουν γιορτή του 9 συτερήσει. Ένα ομάδο φαγούι. Μάλιστα. Φοράς πολύ όμορφο φόρεμα. Άσπρο είναι. Άσπρο. Τα λουλούδια που κρατάς τα έχει δώσει κάποιο? Μαμά μου. Τι ωραία. Και να βάλω και την άλλη. Ναι. Φαίνεσαι πολύ χαρούμενη εδώ. Αλήθεια. Κράτα την να τη δείξουμε κι έτσι. Δεν θέλεις? Βλέπουνε. Ωραία. Εδώ είμαι εγώ και Ναι. το άλογο μου. Πώς το λένε το άλογο σου? Ράγε. Κάνεις σπασία. Ναι.
Και έχεις... Σ' αρέσει το άλογο? Πολύ. Μπορείς να μου κάνεις πώς κάνει το άλογο σου? Καταπληκτικά. Νάκι. Το Νάκι, ναι. Για να δούμε το Νάκι. Να δούμε τώρα. Για πες μας, Άκη. Αυτό είναι συνάντηση με εγώ, η μαμά. Με εγώ, η μαμά μου, ένα φίλο, το πόδι, στο Μπότσε, το άγαμα, μια φέρε, ένα χάτι, που ήθελα. Ακριβώς. Πολύ ωραίο το άγαλμα. Αυτό το πώς το δημότυχο, θυμάμαι, είσαι στην αστεία. Σαν Νικολής. Θυμάσαι Γεωργία. Σαν Νικολής. Ναι, το θυμάμαι. Ωραία. Γεωργία. Γεωργία, ένα σήκω. Σήκω. Ωρε, μάνα μου. Για πες μας, Γεωργία. Ωρε, μάνα μου. Είχα πάει σε ένα δίσκο και είδα τα τραγουδιστές Κωνσταντίνα Αργυρός, η Πάολα και η Ελεύθερο Αέρα. Διασκέδασα, χόρεψα και ξενύχτησα. Πέρασα τέλεια. Και πήγε ένα χορτό και ξενύχτησα. Με τους γονείς μου, κάθε παπάς μου. Η μαμά μου και ο παπάς μου, οι γονείς μου. Πάρα πολύ ωραία. Ελίνα. Εγώ. Ναι. Έλα. Για πες εδώ. Πού είσαι? Από τα εγγένεια του Πικέρ. Και αυτός ποιος είναι? Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Πώς τον λένε? Το Παυλόπουλο. Και εδώ? Η μαμά. Η μαμά. Ναι, ξέρω αυτό. Και εγώ. Και εσύ. Με ένα πολύ όμορφο φόρεμα. Ναι. Εδώ. Εδώ που είσαι? Εγώ, Ναι. η Μαριάνθη, η Χρύσα. Πού είναι η Χρύσα? Εδώ. Να. Είναι η και Μαρία Κωνσταντοπούλου. Είναι κάποιος εκτός από τη Χρύσα, είναι κάποιος εδώ, τώρα, από τη φωτογραφία? Όχι. Πολύ ωραία. Μπράβο, Ελίνα. Και η Μαρία τώρα. Μαρία, σήκω. Έλα, Μαράκι. Έλα, Μαράκι. Πάμε. Έλα. Για να δείξουμε την πρώτη φωτογραφία, που είναι αυτή εδώ. Θέλεις να μας πεις πού είσαι εδώ? Θυμάσαι πρώτα απ' όλα? Εκεί, πού εδώ, στην Εύβοια. Στην Εύβοια, διακοπές, με φίλους σου. Ποιοι είναι οι φίλοι σου? Η Εύβοια και η Εύβοια, ο Γιώργος κοιτάζει. Πάρα πολύ ωραία. Είναι καλοκαίρι, έτσι? Τέλεια. Να δούμε και αυτή. Εδώ που είσαι. Κάτσε να μας... Να, στην αίσθηση. Για πες μου, εδώ που είσαι, σε αυτή τη φωτογραφία. Στο Χαράνι. Εκεί μένεις, στο Χολεργό. Ωραία, και να δούμε και την επόμενη. Για την οποία θα μας βοηθήσει ο Άγγελος, γιατί μόλις την είδε, είπε ότι αυτή τη φωτογραφία που θα μας δείξει τώρα η Γεωργία... Ναι, στο χώρο. Είναι στο χώρο. Και σε αυτή θα μας βοηθήσει να την κάνουμε αναπαράσταση ο Άγγελος. Πριν από αυτό όμως, Μαρία, για πες μου, πού μεγάλωσες? Πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες? Στη Λέρο. Στη Λέρο. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε, Άγγελε, να κάνεις το σκηνοθέτη. Μαρία, σήκω. Από. Τι είναι? Και το ένα χέρι.
Κάτσε να δω. Πώς είναι καλύτερα. Δεν βλέπω το χέρι. Και να το δω. Το έχει. Εδώ. Τι πάει. Από την άλλη πλευρά. Κοίτα το. Το χέρι. Έτσι. Τελεζίου. Σήκω. Τι πάει. Τι είναι σαν. Παντό. Δεν ξέρει να κάνεις. Και Χρήστας, σήκω. Να πάμε. Ελίνα, έλα. Έλα. Κάτι εκεί που κάνει η Χρήστα. Τι τα χέρια. Σέρι. Έτσι. Μπράβο. Ναι. Έχει δω. Κλαμπάρεις, σήκω. Και πήγαινε και με το Άγιο και κάνε το ίδιο. Σάντι. Δεν ξέρω, δεν χρειάζεται. Κυβέρνησου. Παρούσα. Έρχομαι. Και Χρυσά, αυτό που κάνει είναι η Μαρία. Εγώ. Πίσω από τη Μαρία και το ίδιο. Εσύ. Πίσω, πίσω. Εκεί. Εσύ. Καρέκα. Πίσω, πίσω. Και τώρα να ζωντανέψει η εικόνα. Θα μας τραγουδήσεις το αγαπημένο σου τραγούδι, Ελίνα. Θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί. Ωραία. Να το βάλω. Όλοι. Θέλεις να το βάλω. Και όταν σου χορεύω, τι θα λες. Σήκω, Ελίνα, να το τραγουδήσεις. Θέλω. Κοινάδα. Κάηκα. Στο ρεφρέν. Θα σου πω πότε. Ίδια μάγη. Στη τζάμα. Έλα, Έλληνα. Κι αρμενίζανε το πέλαγα, αγάπη μου παλιά. Έλα. Θα είμαι θυσμενάκι. Παντού, γύρω, πήγαινε. Μπράβο. Θα είμαι θυσμενάκι στα καπηλιά. Σύνια κορίτσια νοιάζουν. Χειροκρότημα, παρακαλώ. Άκη, θα μας χορέψεις. Σε μια από τις τελευταίες μας συναντήσεις, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ, Χρύσα. Δώσ' το στο. Όχι, δεν χρειάζεται. Ο Άκης πήρε ένα μπαλόνι και με τη μουσική που άκουγε άρχισε να χορεύει. Κάτσε, ας καλέσει.
Άκη, τι είναι αυτό που έχεις μπροστά σου? Βλέπω ένα φεγγάρι, πετάει αυτιά. Τώρα έρθει η σύστηρα. Τώρα έρθει η σάντηρα. Τώρα έρθει ο άγγελος. Ο Βάγγελος. Η Μαρία. Τώρα έρθει η σύστηρα. Τώρα έρθει η Απέλλου. Τώρα έρθει Αγγέλου. Τώρα έρθει η Ράνια. Τώρα έρθει η Ορία. Παμψού. Ναι, σένα. Ένα, δύο, τρία. Υπόκληση. Υπόκληση. Ευθεία. Ευθεία. Εδώ. Ανοίξτε. Λέγομαι Όλγα Μπουζέτου και έχω ένα παιδί που έχει νοητική στέρηση. Ναι, έχω 2 παιδιά. Ναι, είναι πολύ χαρούμενο, πολύ ευχάριστο παιδί και πολύ κοινωνικό. Πολύ δοτικό παιδί. Και της αρέσει διαρκώς να μαθαίνει, να έρχεται σε επαφή με πιο πολλούς ανθρώπους. Είναι χαρακτηριστικό της, είναι δοτικό παιδί. Παρίσι! Πόσο χρόνο είναι? 23. Πηγαίνει στην εστία πόσα χρόνια? 3 χρόνια. Πριν πήγαινε στο ΕΚ Αγίου Δημητρίου και πιο πριν πήγαινε στο ειδικό του Μαρασλίου που είναι στην Κεσαριανή, σε ένα πρότυπο σχολείο, ειδικό για παιδιά με νοητική στέρηση. Σε πρώτη ηλικία? Ναι. Επειδή είχα ένα παιδί μεγαλύτερο από τη Χρύσα κατά 3 περίπου χρόνια, 3,5 χρόνια, και ήξερα πολύ καλά την ανάπτυξη, αλλά και είχα και ενημερωθεί και γενικώς την ανάπτυξη των παιδιών, τη φυσιολογική τους από το μεγαλύτερο παιδί μου. Κατάλαβα πολύ γρήγορα, μα πάρα πολύ γρήγορα, ότι δεν ήταν απόλυτα φυσιολογικό με το χρόνο που βρισκόταν η Χρύσα, με τους μήνες. Αυτό το κατάλαβα περίπου 3 μηνών, ίσως και πιο νωρίς, αλλά δεν ήθελα ακόμα να το παραδειχτώ μάλλον μέσα μου. Νομίζω από το πρώτο 40ήμερο έβλεπα ότι η επαφή δεν ήταν η βλεμματική, η ίδια επαφή που είχαμε με το γιο μου. Ήταν καινούριο καταρχάς για μας. Ήταν αυτό που απέφχεται κάθε γονιός όταν σκέπτεται, όταν έχει λάβει ένα παιδί, αυτό θέλει, να έχει ένα υγιές παιδί και μια φυσιολογική γέννα. Όταν αυτό αντιστρέφεται και είσαι στο πρώτο στάδιο της χαράς και της αποδοχής ενός παιδιού, σίγουρα είναι ένα πολύ πικρό συναίσθημα που δεν μπορείς αμέσως να το αποδεχτείς. Όμως πρέπει να τρέξεις. Ξέρεις ότι η ανάπτυξη είναι πολύ γρήγορη τον πρώτο χρόνο του παιδιού και εσύ δεν έχεις την πολυτέλεια να επαναπαυθείς στην πίκρα σου. Πρέπει να αγωνιστείς. Άρχισα με τη Χρύσα γύρω στους 3 μήνες. Ξεκίνησα, έκανε το πρώτο της εγκεφαλογράφημα και πριν καλά οι ειδικοί μου πούνε ότι πρέπει να ξεκινήσω κάποιες περαιτέρω διαδικασίες, είχα αρχίσει και έκανα ήδη φυσιοθεραπείες με τη Χρύσα. Αυτό τη βοήθησε βέβαια πάρα πολύ. Ήμασταν πάρα πολύ κοντά της. Πριν αρχίσει να μιλά, κάναμε γλωσσικές ασκήσεις, γιατί νοητική στέρηση δεν σημαίνει απλά γνωστική στέρηση. Είναι γενική στέρηση. Το κεντρικό νευρικό σύστημα του ανθρώπου υπολειτουργεί. Οπότε έχει και άλλες μαζί υπολειτουργίες. Υπολειτουργία στη μάσηση, στο βάδισμα, στη στάση πρώτα απ' όλα βέβαια του ανθρώπου, στο λόγο
και σε πολλά άλλα θέματα που βγαίνουν αργότερα στην πορεία της ανάπτυξης της. Προφανώς, σε εκείνο το διάστημα πρέπει να αφιερώσετε πάρα πολύ χρόνο. Μα σε όλο το διάστημα αφιερώνεις. Δεν υπάρχει ένα διάστημα. Στο αρχικό διάστημα, σαφώς είναι πάρα πολύ το τρέξιμο και όταν υπάρχει και κάποιο άλλο παιδί στην οικογένεια, πρέπει να ισορροπήσεις πολύ όλα τα μέλη της οικογένειας. Και όχι μόνο το παιδί και το σύζυγο, γιατί ο καθένας έχει με ένα κέντρο βάρους μέσα σε ένα σπίτι. Θα πρέπει όλο το σπίτι, λοιπόν, να είναι εναρμονισμένο σε αυτό το πρόβλημα. Στο καινούριο παιδί, μάλλον, γιατί να μην λέμε πρόβλημα, να το αποδεχτούν, να φροντίσουν να αποδεχτούν και οι άλλοι την ίδια κατάσταση, γιατί κανείς μας δεν είναι έτοιμος να δεχτεί κάτι το διαφορετικό μέσα στη ζωή του. Οπότε έχεις πολλούς ρόλους. Σαν μητέρα, σαν σύζυγος, σαν αδελφή, τέλος πάντων, σαν κόρη, γιατί πάει και στο ευρύτερο περιβάλλον, θέλεις και από εκεί τη στήριξη, και μετά και στην κοινωνία την ίδια. Πριν 20 χρόνια ήταν διαφορετικά τα πράγματα, με τη διαφορετικότητα γενικά. Θεωρώ ότι ήμασταν από τα πρώτα παιδιά στην περιοχή μας που βγήκαμε έξω ανοιχτά. Υπήρχε άλλο ένα παιδί. Τώρα θα βλέπω γύρω στα 20 παιδιά και βέβαια και πολλά ακόμα είναι στο σπίτι τους. Αλλά φανταστείτε τότε ότι κοιτούσαν με περιέργεια, κάτι που σήμερα δεν το συναντάς το ίδιο. Έχει αλλάξει λίγο η νοοτροπία μας. Αισθανόμουν εγώ η ίδια άβολα και για να το ξεπεράσω και να τους... Γιατί δεν ερχόμουν σε λεκτική επαφή, τους κοιτούσα όμως επίμονα. Και έτσι σταματούσαν πλέον και αυτοί να κοιτάνε. Δεν ξέρω για ποιο λόγο το έκανα, για να προστατευτώ εγώ, να προστατέψω το παιδί μου, για όλους μαζί πάντως το έκανα. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας, είμαστε πολύ πίσω στην κοινωνία, αλλά έχει βελτιωθεί λίγο. Υπήρξε κάποια πολύ δύσκολη στιγμή? Πάρα πολλές δύσκολες, δεν το αποδέχεσαι εύκολα. Δεν ξέρεις πώς να αφαιρθείς, δεν ξέρεις τι είναι καλό για το παιδί, δεν ξέρεις καν την εξέλιξη. Η αβεβαιότητα είναι το χειρότερο πράγμα, το χειρότερο συναίσθημα. Αλλαγή τρόπου ζωής. Πολύ μεγάλη. Πρώτον, είναι αβέβαιο η στήριξη, η κρατική στήριξη, που δεν ξέρουμε πώς έρχεται. Δεν υπάρχει δηλαδή καλή... Ακόμα δεν θεωρώ ότι είναι η παιδεία η κατάλληλη για την ειδική αγωγή. Και το μετέπειτα στάδιο, υπάρχει ένα στάδιο που είναι τελείως νεκρό, δηλαδή τελειώνοντας ένα παιδί και την υποτιθέμενη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, δεν υπάρχει και καλό υπόβαθρο για να καλύψει τις ανάγκες, γιατί τώρα πλέον υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά. Και τα κέντρα που υπάρχουν, τα κέντρα, ας πούμε, σαν προστατευμένα εργαστήρια, είναι πολύ λίγα για τα παιδιά. Η ζήτηση διαρκώς αυξάνεται. Δεν ξέρω αν αυξήθηκαν τόσο πολύ τα περιστατικά, που σίγουρα εντάξει, σε κάποιες κατηγορίες βλέπουμε πολύ μεγάλη αύξηση, ή αν για καλό των παιδιών βγήκαν τα παιδιά έξω από το σπίτι και είδαν επιτέλους τον ήλιο. Ειλικρινά, όταν ήταν η Χρύσα πολύ μικρή, βγαίναμε έξω και ήταν, σας είπα, άλλο ένα κοριτσάκι στην περιοχή. Μου είχε κάνει φοβερά μεγάλη εντύπωση. Δεν πίστευα ότι ήταν μόνο αυτά τα παιδιά. Μένω Βούλα και πήγαινε το παιδί μου και Σαριανή, γιατί δεν υπήρχε κάποιο άλλο σχολείο πρωτοβάθμιας να καλύψει το παιδί μου. Τώρα στα δημόσια σχολεία και στην παράλληλη στήριξη είχα μερικές αμφιβολίες αν αυτό μπορεί να σταθεί καλά με το υπάρχον σύστημα. Σίγουρα κάπως έτσι θα έπρεπε να γίνεται, αλλά λίγο διαφορετικά. Κοινωνικά δηλαδή δεν θα τη βοηθούσε. Δεν θα είχε κοινωνική ένταξη η Χρύσα σε ένα περιβάλλον που τα παιδιά τα ίδια από το σπίτι τους δεν ήταν ενημερωμένα για τη διαφορετικότητα. Γιατί όλα ξεκινούν από πολύ χαμηλά, από την πρώτη ηλικία η διαπαιδαγώγηση. Αν δηλαδή στα δημοτικά μας δεν δώσουμε να καταλάβουν ότι η διαφορετικότητα έχει όμως τα ίδια δικαιώματα και θα πρέπει στα ίσα να κοιτάνε τα παιδιά και να τα αποδέχονται, όπως γίνεται σε πάρα πολλές χώρες, και να κάνουν μαζί να έχουν μαζί κάποιες δημιουργίες, κάποιες αθλητικές δραστηριότητες, τότε ποτέ αυτή η κοινωνία δεν θα μάθει στην ισότητα. Πόσο καιρό πέρασαν τα παιδιά μαζί για να φτιάξουν αυτό το έργο? Νομίζω το παρουσιάσαμε την Άνοιξη και ήταν σχεδόν όλη τη χρονιά, μία φορά την εβδομάδα. Σε αυτό το θεατρικό τώρα βγήκε ο καλύτερος εαυτός, όχι ο καλύτερος εαυτός τους, βγήκε όλος ο εαυτός τους. Χωρίς φόβο, επάνω στη σκηνή, χωρίς ντροπή. Βγήκε ο βαθύτερος, τα πιο βαθιά τους όνειρα.
και οι φιλοδοξίες τους, αυτά που θα ήθελα να ζήσουν. Και με έναν τρόπο έτσι αβίαστο και πολύ καλό. Πάντα βέβαια το θέατρο έχει αυτό, βγάζει σε ένα κομμάτι του εαυτού σου. Τώρα σε αυτά τα παιδιά που έχουν και λίγο δυσκολίες ως προς το λόγο, όχι ως προς το να εκφράσουν τα συναισθήματά τους, γιατί έχουν πολύ έντονη ενσυναίσθηση, αυτό είναι πολύ ανεβασμένο νομίζω επάνω τους. Ήταν πάρα πολύ όμορφο. Βγήκε μια πολύ ωραία εικόνα μέσα από τον ίδιο τους τον εαυτό, που ήταν πολύ απλό. Δουλέψανε τον ίδιο τους τον εαυτό. Μάλλον γνωρίσαν ίσως και αυτά καλύτερα τα θέλω τους. Εγώ έχω δει άπειρες φορές την υποτιμητική συμπεριφορά και εκείνη τη μεγαλοκαρδία του να προχωράει και να συγχωρά. Και να λέει δεν πειράζει. Χωρίς να της έχω μιλήσει. Δεν πειράζει. Και ενώ το οποιοδήποτε άλλο άτομο θα αισθανόταν, θα εισέπραται θα έβγαζε μάλλον μια κάποια κακιούλα. Σε το λιγότερο. Αυτά λένε δεν πειράζει. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό είναι επειδή έχουν πληγωθεί πολλές φορές. Δεν νομίζω όμως ότι τους αξίζει. Είμαστε μέρη αυτής της κοινωνίας, είμαστε κοινωνικά άτομα. Πρέπει αυτό το παιδί να ήταν εισάξιο με το άλλο μου το παιδί και με μια κόρη που προϋπήρχε από τον άντρα μου. Έπρεπε και αυτό να μάθει και να δει πράγματα όπως ήθελαν και τα υπόλοιπα παιδιά. Γιατί ίσως είναι και ο καλύτερος τρόπος να μαθαίνουν. Ναι, νομίζω ότι όσο πιο πολύπλευρη είναι η μόρφωση σε αυτά τα παιδιά, και πολυεπίπεδη, αλλά και πολύπλευρη, τόσο πιο σημαντικό είναι για αυτά. Θέλουν δηλαδή πολλές γνώσεις, γιατί δεν μπορούν να εμβαθύνουν και να βγάλουν ένα συμπέρασμα που βγάζουμε εμείς έτσι άμεσα και γρήγορα από μία κατάσταση. Θέλουν πολλές και διαφορετικές εμπειρίες για να βιώσουν και να βγάλουν τα δικά τους τα συμπεράσματα, να φτάσουν κάπου. Εγώ τι έμαθα από αυτή την κατάσταση, ότι τελικά χρειάζεται πολύ αγάπη. Τα παιδιά χρειάζονται αγάπη. Πρέπει να είσαι όριμος όταν κάνεις τα παιδιά σου. Χρειάζονται πολύ αγάπη, πολύ υπομονή για να αναπτυχθούν. Πρέπει να είσαι δίκαιος, όχι αυστηρός, αλλά δίκαιος απέναντί τους, γιατί αυτό το αντιλαμβάνονται. Και να τους φέρεσαι περίπου όπως τα φερόσουν σε έναν ενήλικο άνθρωπο και όχι σαν ένα παιδάκι. Να λες τα πράγματα όπως είναι και όχι να βάζεις τα εισαγωγικά τους και να προσπαθείς να τα ωρεοποιείς. Θα πρέπει να είναι η αλήθεια να είναι αλήθεια. Η προσπάθεια μετράει, όχι το που φτάνει κανείς. Και έτσι ένα παιδί αρχίζει και προσπαθεί και σου λέει μπορώ. Εγώ τη λέξη που έχω ακούσει πιο πολύ από το παιδί μου είναι μπορώ. Και ήταν πράγματα που τα έκανε πραγματικά με δυσκολία, αλλά προσπαθούσε. Αυτό μετράει, η προσπάθεια. Βέβαια, ο στόχος αλλάζει και πηγαίνει διαρκώς όταν κατακτάς κάτι, ανεβαίνει σε ένα σκαλάκι και πηγαίνει πιο πάνω. Αλλά η προσπάθεια είναι αυτή που τέλος μένει. Αυτό που χρειάζεται ένα παιδί πιο πολύ είναι η κοινωνικοποίηση, η ενσωμάτωση στην κοινωνία, η ένταξή του. Και αυτό και η υπασία και ο χορός και ό,τι άλλο τέλος πάντων της δώσαμε. Αυτό ήταν ένα βηματάκι για να ενσωματωθεί, για να κοινωνικοποιηθεί, γιατί ερχόταν πέρα από τα παιδιά που είχαν και αυτά κάποιες παρεμφερείς ελλείψεις τέλος πάντων με τη Χρύσα, ερχόταν όμως και με ένα φυσιολογικό περιβάλλον και εκεί, φυσιολογικό, με ένα περιβάλλον που θεωρείται σύμφωνα με την ηλικία του ότι έχει τις σωστές ικανότητες. Αυτός είναι νομίζω ο πιο σωστός όρος. Και από αυτό το περιβάλλον έδινε και έπαιρνε. Και όλο αυτό ήταν ένας συγκερασμός. Δηλαδή, τα παιδιά έβλεπε τη διαφορετικότητα, έβλεπε όμως και την κανονικότητα. Και αυτό την έκανε πιο ολοκληρωμένη. Κάπου είχα διαβάσει μάλλον ότι θα πρέπει να βάλεις στόχο το φεγγάρι για να πας κάπου ψηλά. Οι στόχοι μπορεί να είναι παράλογοι, αλλά μας οδηγούν ένα βήμα πιο πάνω. Ψηλότερα από αυτό που μπορούμε. Δηλαδή, να φτάσουμε το ανώτερο των δυνατοτήτων μας. Αυτό που με έχει εκπλήξει είναι ότι είδα τη ζωή με άλλα μάτια. Θεωρούσα κάθε βήμα μαγικό με τη Χρύσα. Κάθε κατάκτηση την ένιωθα μέχρι και το τελευταίο μου κύτταρο. Κάτι που πριν το προσπερνούσα και το θεωρούσα δεδομένο, ότι ένα παιδί θα μπουσουλήσει, θα τρέξει, θα περπατήσει, θα μιλήσει, θα αυτοεξυπηρετηθεί. Με τη Χρύσα, επειδή αυτό ήταν μια διαδικασία που έγινε με πολύ κόπο και κατακτήθηκε με πολύ κόπο, είδα και το μεγαλείο της. Την πήγαινα από μικρή σε ένα θεατρικό εργαστήρι
και κάναν διάφορα πράγματα, τέλος πάντων. Και μέσα σε αυτό ήταν και το θέατρο και ο χορός. Και μου άρεσε πάρα πολύ η συμμετοχή, μου άρεσε αυτό που έβγαινε. Ήταν μια ομάδα με παιδιά με φυσιολογική ανάπτυξη για την ηλικία τους και η Χρύσα προσπαθούσε να είναι το ίδιο με αυτούς, και συμμετείχε και τα κατάφερνε. Ήταν πάρα πολύ όμορφη η εμπειρία. Αυτό σταμάτησε όμως σε μια ηλικία 5 χρονών και τώρα το είδα στην ηλικία των 20+. Ήταν μαγικό. Είναι αυτό το διαφορετικό, είναι αυτά τα συν που έχουν, που δεν τα έχουμε όλοι οι υπόλοιποι. Είναι πολύ ανεπτυγμένη η ομαδικότητα, η αλληλοϊποστήριξη. Λείπει παντελώς ο ανταγωνισμός και βγαίνει μια άδολη αγάπη. Αυτή η άδολη αγάπη όμως, αυτή η αγνή, η παιδική αγάπη, το συντροφεύει νομίζω σε όλη τους τη ζωή. Είναι τεράστιο αυτό το δώσιμο της ψυχής τους και δεν περιμένουν ποτέ αντάλλαγμα.